Ξεκινάμε χοντροκόβοντας τα αμύγδαλα. Στα χοντροκομμένα αμύγδαλα θα προσθέσω 2 κουταλιές της σούπας ζάχαρη και 1 με 1,5 κουταλιά της σούπας νερό. Θα τα ανακατέψω και τα αφήνω στην άκρη. Επίσης έχω βάλει τις σταφίδες και μουλιάζουν σε μαυροδάφνη. Γεια και χαρά καλοί μου φίλοι. Καλώς ήρθατε. Τώρα που βγήκαν τα μήλα και είναι φρεσκότατα, τι καλύτερο από μία μηλόπιτα? Θα φτιάξουμε σήμερα μία πολύ γρήγορη μηλόπιτα, αλλά και πολύ νόστιμη. Καθαρίζουμε και κόβουμε τα μήλα στα 4. Για να μην σας μαυρίσουν τα μήλα, βάλτε τα στο νερό με μερικές σταγόνες λεμόνι. Τα αφήνουμε στην άκρη. Σε ένα μπολ θα ρίξω 100 γραμμάρια κρυσταλλική ζάχαρη και 2 αυγά. Θα τα χτυπήσω για 1,5 λεπτό περίπου ώσπου να λιώσει η ζάχαρη. Σε 250 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις θα προσθέσω 2 κουταλάκια του γλυκού baking powder. Θα το ανακατέψω και θα το προσθέσω στο αυγό με τη ζάχαρη. Θα προσθέσω και 180 γραμμάρια γιαούρτι με 3,5% λιπαρά. 1 ως 1,5 κουταλάκι του γλυκού εκχύλισμα βανίλιας ή ό,τι βανίλια προτιμάτε. Το ξύσμα από ένα ακέρωτο λεμόνι. Ανακατεύω. Σε αυτό το σημείο ανοίγουμε το φούρνο στους 180 βαθμούς στον αέρα και τον προθερμαίνουμε. Μόλις η ζύμη πάρει το αλεύρι, προσθέτω σταδιακά το βούτυρο. 100 γραμμάρια βούτυρο λιωμένο. Και το τελευταίο. Το βούτυρο είναι χλιαρό. Αυτή είναι η υφή της. Θα ρίξω τη ζύμη μέσα σε μια 24 αποσπόμενη φόρμα, στην οποία έχω βάλει από κάτω αντικολλητικό χαρτί και στα πλαϊνά. Τα πλαϊνά μπορείτε να τα βουτυρώσετε αν θέλετε, αντί να βάλετε αντικολλητικό χαρτί. Θα την απλώσουμε ομοιόμορφα και τώρα θα ραδιάσουμε πάνω τα μήλα, όπως νομίζετε. Τη συνταγή αυτή και άλλες διάφορες θα τις βρείτε και στο χρυσό σκουφάκι. Σχετικό link σας αφήνω από κάτω. Έτσι ακριβώς. Θα στραγγίσω τις σταφίδες που μουλιάζανε στη μαυροδάφνη όσο ετοίμαζα τα υπόλοιπα. Θα τις σκορπίσουμε ενδιάμεσα στα μήλα. Και στο τέλος από πάνω τα ζαχαρωμένα αμύγδαλα. Πάμε για το φούρνο 180 στον αέρα, στην δεύτερη σκάλα από κάτω. Μετά από 20-25 λεπτά στο φούρνο θα το σκεπάσω με αντικολλητικό χαρτί για να μην πάρει πολύ σκούρο χρώμα. Εδώ είμαστε. Έψισα ακριβώς για 53 λεπτά, 180 βαθμούς στον αέρα, στα 25 λεπτά το σκέπασα και 10 λεπτά πριν τη βγάλω το ξανά άνοιξα. Αφήσουμε να κρυώσει και μετά θα κόψουμε. Είναι χλιαρό. Πάρα πολύ ωραίο χρώμα. Τώρα αν θέλουμε πασπαλίζουμε και λίγη άγνοια από πάνω. Όχι πάρα πολύ. Τώρα νομίζω μπορούμε να κόψουμε. Εσείς φίλοι μου, όσο παίζει αυτό το βίντεο, πατήστε ένα like, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Μοιραστείτε το βίντεο με τους φίλους σας στο διαδίκτυο να μεγαλώσει η εμβέλειά του. Κάντε εγγραφή στο κανάλι μου, αν δεν το έχετε κάνει ως τώρα, είναι εντελώς δωρεάν. Και όταν βρείτε λίγο χρόνο, γράψτε και κανένα σχόλιο. Απαλή, με μπόλικο μήλο, με καραμελωμένα αμύγδαλα, με σταφίδες και το κυριότερο, πανεύκολη στην Παρασκευή. Έχουμε από πάνω τα τραγανά καραμελωμένα αμύγδαλα και τις σταφίδες που γίναν σκνίπα στη μαυροδάφνη.
Μμμ. Μμμ. Ανάλαφρη, γευστικότατη, ζουμερή, τραγανά αμύγδαλα. Φανταστική. Αυτή πρέπει να είναι η πιο νόστιμη μιλόπιτα που έχω φτιάξει. Να περνάτε καλά. Τα λέμε πάλι στο επόμενο βίντεο. Ως τότε, γεια σας. Mm.